Ο ομφάλιος λόρος αποτελεί ένα αγωγό αίματος μεταξύ του εμβρίου και του πλακούντα καθ' όλη τη διάρκεια της σκιοφορίας. Ο λόρος αποκόπτεται κατά τη γέννηση, αφήνοντας μία μολυσματική οδό για παθογόνα στο νεογέννητο, αυξάνοντας την πιθανότητα εκδήλωσης ομφαλίτιδας και σιψεμίας. Η προσεκτική και τακτική φροντίδα του ομφαλίου λόρου με ιωδιούχα διαλύματα 30 λεπτά από τη γέννηση μειώνει σημαντικά τη θνησιμότητα των νεογέννητων. Η φροντίδα του ομφάλιου λόρου ως ορθή πρακτική είναι πολύ αποτελεσματική για την προάσπιση της υγείας και της ευζωίας των νεογέννητων αρνιών και μοσχαριών, τα οποία είναι λιγότερο πιθανό να χρειαστούν αντιβιωτικά για πιθανές λοιμώξεις.